10 ανθρώπων που παίζουν μπάσκετ. Πάμε να συζητήσουμε. Ο πρώτος είναι αυτός που την περνάει όλη την ώρα κάτω από τα πόδια τους. Πάμε να σας τον... Ο δεύτερος τύπος είναι αυτός που συνέχεια βάζει στοιχήματα, αλλά πάντα τα χάνει. Αυτός που λέει συνέχεια δικαιολογίες και το χάνει. Πάμε να σας τον δείξω. Όχι ρε μπρο, έχει πάρα πολύ αέρα. Μα καλά ρε φίλε, πόσο αέρα έχει. Οκ, έλα. Αυτή τη φορά το έχω. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε, να κάνετε μία εγγραφή και ένα like.